Σε ρωτήσω κάτι. Εγώ είχα δηλώσει συμμετοχή στο First Dates πέρσι. Αλήθεια. Ορίστε! Φαντάζομαι μας έβαζαν μαζί. Όλο το 24 δεν με ενημερώσανε. Με περάσανε μια συνέντευξη μέσω Viber κάπου σε 45 λεπτά. Για να δουν ποιος είμαι, τι θέλω κτλ. Α, τι μου λέτε. Και μου στείλανε ένα μήνυμα το Φεβρουάριο, τώρα το 25. Μισό λεπτάκι λίγο να το βρω. Για να σου το δείξω. Σου στέλνω από το First Dates. Ξεκινάει ο νέος κύκλος γυρισμάτων. Άμα σε ενδιαφέρει, θα χαρώ πολύ να τα πούμε κτλ. Και δεν τους απάντησα, αλλά το ψήνω. Γιατί η βάση ποια είναι. Αυτοί από ό,τι κατάλαβα, μάλλον πέσανε τα νούμερα και τώρα ψάχνουν τρόπο να ανεβάσουν τα νούμερα. Τι να σε κάνω, για αύριο μου σου στείλα πέρσι και μου απαντάς μετά από ένα χρόνο. Τώρα δεν θες όμως, πολύ πλάκα θα έχει. Θα το ψήνα. Βολιά σου, ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Το όνομά σου. Λία. Από το Ευαγγελία. Από το Κουβαδάκια σου και σε άλλη παραλία.